έρθει. Και εκείνη τη μέρα ξεκίνησε. Και το Αλλά αύριο θα το αναφέρω. Είχαμε πάει και διακοπές όλοι μαζί με το χορευτικό. Καλοκαιρινές διακοπές. Είχαμε πάει στην Αλόνισο. Όχι, μόνοι μας το κανονίσαμε, όχι για κάποια ήλια, μόνοι μας είχαμε πάει καλοκαιρινές διακοπές. Για κάμπινγκ είχαμε πάει. Στην Αλόνισο. Ήμασταν πολλά άτομα, ήμασταν μια 18 άτομα. Ναι, μεγάλη παρέα. Σε drinks δεν μετράει το benzina, δεν μετράει ένα χιλιάδο. Δεν απαντάς και δεν. Άρα, απλά Μου απαντάει σε κάτι και γράφω πάλι τουλάχιστον γελάς και δεν καταλαβαίνει να πηγαίνεις σε αεροπό και λέει δεν κάνεις και κάτι άλλο. Ξυπνάς, θέσεις, πας στη δουλειά, ξυπνάς και δεν ήταν απαντά. Στις Μαλαγωδίες, να ξέρεις. Και μετά ο Μέστρο.